Non serviam λοιπόν, που σημαίνει δεν υπηρετώ, και την οποία την είπε ο Σατανάς στο Θεό όταν αποφάσισε ο Θεός να τον εξορίσει λόγω αυτής της ανυπακοής από τον ουρανό στη γη, η οποία χρησιμοποιείται κατά κόρον σήμερα από τους Έλληνες οπαδούς του ΜΕΤΑ. Την παπαγαλίζουνε μάλλον. Αυτό γίνεται είτε λόγω βλακείας, έτσι, είτε λόγω υποκρισίας. Θα δούμε λοιπόν ότι σύλληνα οπαδέ, θα χρησιμοποιήσω το δεύτερο ενικό πρόσωπο. Το ψαγμένο κοινό που με παρακολουθεί εδώ πέρα θα καταλάβει. Θα απευθυνθώ στη μεγάλη πλειοψηφία των ανίδεων, έτσι. Όταν εξτομίζεις λοιπόν αυτό το non-serviam και το λες με υπερηφάνεια, έτσι, μάθε λοιπόν ότι υπηρετείς μια χαρά και το Θεό και την εξουσία. Γιατί ο Θεός αντανακλά όλες τις εξουσίες εδώ στη γη, έτσι, και την εξουσία του αφεντικού και την εξουσία του κράτους και κάθε λογής εξουσία. Να σου θυμίσω λοιπόν ότι οι 4 πυλώνες της εξουσίας εδώ στην Ελλάδα, να μιλήσω συγκεκριμένα, είναι 4. Είναι 4. Λοιπόν, ποιες είναι αυτές? Είναι οι τράπεζες, είναι το πολιτικό σύστημα, είναι οι ολιγάρχες, έτσι, λοιπόν, και η εκκλησία. Λοιπόν, αυτοί οι 4 πυλώνες λοιπόν της εξουσίας συνεργάζονται μεταξύ τους για να είσαι εσύ φτωχός, να είσαι δούλος και να μην μπορείς να σηκώσεις κεφάλι. Έτσι, άρα μια χαρά το υπηρετείς αυτό το σύστημα και υπηρετείς και τον αντιπρόσωπο του Θεού εδώ στην γη που είναι στην συγκεκριμένη περίπτωση η εκκλησία. Οπότε όπως καταλαβαίνεις, τζάμπα κάθεσαι και μιλάς για αυτή τη φράση. Το μόνο που μπορείς να κάνεις και να αρχίσεις να ξυπνάς λίγο είναι να ξεκινήσεις να παίρνεις βιβλία, να ξεκινήσεις να αυξάνεις τη γνώση σου, κάθε λογής βιβλίο, από επιστήμη, φιλοσοφία, εσωτερισμό κλπ. Λιγότερους δίσκους, έτσι, και περισσότερα βιβλία. Αυτό θα σας συμβούλευα, γιατί έτσι όπως πάει θα συνεχίσεις να είσαι δούλος μια ζωή, έτσι, δεν θα ξυπνήσεις ποτέ σου, θα υπηρετείς αυτούς τους 4 πυλώνες της εξουσίας, έτσι, και ας βαφκαλίζεσαι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να λες ότι δεν υπηρετώ, έτσι, μια χαρά υπηρετείς. Αυτή είναι η αλήθεια, γιατί και αυτό το λες, ας πούμε, το δεν υπηρετώ το Θεό, συνήθως το λέμε για το Θεό της χριστιανικής διδασκαλίας, έτσι, γιατί δεν έχεις κάποια συνέπεια. Αν ήσουν όμως στην εποχή του Θεοδόσιου και ήξερες την επόμενη στιγμή θα σε ρίξουν στα λιοντάρια, θα σου πάρουν το κεφάλι, τότε νομίζω ότι δεν θα το λύγεις και με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση παρά έξω. Λοιπόν, και δεν σε ακούω επίσης να μιλάς και για τις άλλες 2 μονοθεϊστικές θρησκείες, τις αβρααμικές τις λεγόμενες, γιατί εκεί κάτι τι φοβάσαι δηλαδή να... Έτσι, λοιπόν, ρητορικό το ερώτημα, τα ευκόλως εννοούμενα παραλείπονται. Δυστυχώς, φίλε μου, το υπηρετείς αυτό το σύστημα από την ώρα που θα γεννηθείς μέχρι την ώρα που θα πεθάνεις, έτσι, και πρέπει και χρειάζεται να καταβάλεις μεγάλο τύπημα για να μην υπηρετείς ή να μην υπακούς, έτσι, κάτι για το οποίο από ό,τι βλέπω, έτσι, ειδικά τα τελευταία χρόνια, δεν είσαι και πολύ πρόθυμος να απεβολήσεις δηλαδή το βόλεμά σου και την άνεσή σου σύμφωνα με αυτά που ακούς, έτσι, γιατί δεν μπορεί να μου ακούς Manowar π.χ., να μου γράφεις Highland Kill να πούμε, έτσι, και την άλλη ημέρα να πας στη δουλειά σου και να τρως καρπαζιές από το αφεντικό σου να μου, έτσι, φέρνω ένα παράδειγμα. Λοιπόν, πριν εξτομίσεις δηλαδή οποιασδήποτε φράσεις τέτοιες επαναστατικές, πρέπει να ξέρεις ότι ο ίδιος είσαι εσωτερικά έτοιμος να είσαι επαναστάτης. Και αυτό δεν σημαίνει ότι θα βγεις έξω στους δρόμους να χτυπήσεις, να φωνάξεις, να τα σπάσεις, έτσι, καμία σχέση. Το σύστημα χτυπιέται με πολλούς τρόπους και το ένας πολύ
Ο καλύτερος τρόπος για να χτυπήσεις το σύστημα όσο μπορείς έτσι, και όσο ζεις εδώ πέρα μέσα σε αυτό το σύστημα, είναι τα βιβλία, να αυξήσεις τη γνώση σου, ώστε να μην πιάνεις σε κορόιδο. Λοιπόν, αυτά τα λίγα είχα να πω. Τροφή για σκέψη, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.